Καλησπέρα, είμαι η Μαργαρίτα και μαζί θα δούμε την υπέροχη πόλη της Ισπανίας και πρωτεύουσα της αυτοδιοικούμενης περιφέρειας Καταλωνίας, τη Βαρκελόνη. Λίγα λόγια για μένα, λατρεύω τα ταξίδια και προσπαθώ να εξερευνώ νέα μέρη σε κάθε ευκαιρία, είτε έχω παρέα είτε είμαι μόνη μου. Βέβαια, αυτή τη φορά έχω την παρέα της Χριστίνας, την οποία νομίζω την ήξερα μόνο λίγους μήνες, αλλά κατά τη διάρκεια του ταξιδιού ανακαλύψαμε ότι είχαμε γνωριστεί ξανά πριν 11 χρόνια. Τέλος πάντων, δεν συνήφερα αυτά τα κουτσοπολιά, πάμε πίσω στο ταξίδι. Θα μπορούσα να πω ότι ήταν χριστουγεννιάτικο βίντεο, καθώς περάσαμε και την εβδομάδα ανάμεσα σε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Ωστόσο, εκτός ότι η Βαρκελόνη δεν είναι και τόσο Christmas, είμαι πολύ αργή στο editing, οπότε περάσαν αρκετοί μήνες. Δεν θα μπορούσε να είναι δηλαδή καθόλου Christmas στο βίντεο. Anyway, περάσαμε πολύ όμορφα, επισκεφτήκαμε πολλά μέρη, είδαμε ξεχωριστά μουσεία και γνωρίσαμε μια νέα κουλτούρα. Στα κακά νέα της ημέρας αρρώστησα στα μισά της εκδρομής, οπότε ήμουν λίγο dead, αλλά δεν πειράζει, το έβαλα κάτω, περάσαμε υπέροχα. Τι κάναμε? Ήρθαμε στη Βαρκελόνη. Γιατί το λες έτσι? Γιατί ήρθαμε στη Βαρκελόνη και η προσχείωση ήταν τσιτσί. Φίλε, δεν ένιωσα τίποτα. Τίποτα όμως. Μπράβο Χριστίνα. Μπράβο στον πιλότο. Μπράβο στον πιλότο. Μπράβο στον πιλότο και στις ρόδες του πιλότου. Φανταστικό. Αυτό είναι το δωμάτιό μας, αυτό είναι το κρεβάτι, το οποίο... Χωράει ένα μισή άνθρωπο. Ναι, δεν είμαι σίγουρη. Αυτή είμαι εγώ. Αυτό είναι το πόδι μου. Και αυτό είναι το πόδι της, όπα. Λοιπόν, θέλω να μας πεις Χριστίνα, έχουμε πάει McDonald's. Ναι. Και έχουμε πάρει ένα meal. Και μας το έχουν βάλει σε 3 διαφορετικές σακούλες στην καθεμία. Χωρίς λόγο. Έχουν οικολογική συνείδηση τα δονιά. Έξω έχει ζέστη. Εγώ έχω πεθάνει από τη ζέστη, σκάω και μου έχουν ανοίξει και το καλοριφέρ. Και έχει 4 βαθμούς Κελσίου έξω. Εδώ πέθανε η Χριστίνα, αντίο, μιλάμε μαζί μου τώρα. Έχει 4 βαθμούς και έχει ζέστη, βγήκα μόνο με αυτό και ήμουνα καλά. Βασικά κάπως έτσι ξεκίνησα να αρρωσταίνω. Πεθαίνω. Αυτό πες να το ανεβάσω κάποια στιγμή. Δεν σε νοιάζει? Όχι, δεν με νοιάζει. Ωραία. Τέλεια. Αποφασίσω να ανεβάσω στο YouTube βίντεο. Δεν έχω πρόβλημα. Τέλεια, εξαιρετικά, το λήξαμε πάρα πολύ ωραία. Καλημέρα και απ' έξω. Καλή θα είναι αυτό. Buenos días. Πώς κάνει? Πότε περνάμε? Αν η όρεξή μου ήταν κουδούνι. Εξαιρετικό. Και τώρα βγαίνουμε από το hostel. Είναι απίστευτο. Εξαιρετικό. Είμαστε στη γοτθική συνοικία, στο Gothic Quarter, αν το λέω σωστά στα αγγλικά. Και είναι η παλιά πόλη της Βαρκελόνης. Και είναι πανέμορφη. Η γοτθική συνοικία αποτελεί θησαυρό ιστορίας, αρχιτεκτονικής και πολιτισμού που εκτείνεται από τους ρωμαϊκούς χρόνους έως τις σύγχρονες ημέρες. Αποτελείται από μεσαιωνικά κτίρια, με τη γοτθική αρχιτεκτονική να αποτυπώνεται σε όλα τα καφέ και εστιατόρια της περιοχής. Θα βρείτε πολλά όμορφα στενάκια, μαγαζιά και μπόλικα σουβενίρ, ενώ είναι υπέροχα για άπειρες βόλτες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είναι διάφορες κουκλίτσες οι οποίες καούν κακά και τους. Τον Έντι τον έχει? Έχει τσολιά. Αυτός είναι ο ναός της Παναγίας του Πι, γιατί λέει έχει εδώ πέρα κάτι σαν τρούλους είναι λίγο πιο τετραγωνικό. Αυτό καταλαβαίνεις, σήμα ροζέτας. Δηλαδή, τι είναι το σήμα ροζέτας, αυτά ξέρεις αυτά? Μην με κάνεις να νιώθω αμήχανα τώρα. Α, δεν ξέρεις? Το σχήμα ροζέτας. Ναι, το στρογγυλό που πάει κάπως σαν οβάλι δεν είναι? Όχι, τετραγωνικό. Αυτό σου φαίνεται τετραγωνικό? Άστο, μην το βάλω. βγάλουμε βίντεο. Αυτό είναι η πρώτη
μιλήσουμε με άνθρωπο, Ισπανό άνθρωπο, και τα κάναμε μουσκεμος, γιατί δεν ήξερα αγγλικά. Προσπαθούσαμε να συνεννοηθούμε. Ευτυχώς ήταν ένας πελάτης που μας είπε τελικά, που δεν μας είπε τι έχει μέσα η κρέμα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Φάτσα. Μιλήσαμε αγγλικά, ιταλικά και ένα γκράθιας. Και εδώ είναι πλάτσα Ρεάλ, με ένα συντριβανάκι που δεν λειτουργεί, πολλά μαγαζιά, εστιατόρια εδώ τριγύρω. Τσελάκι ήτανε. Έχουμε στην Ελλάδα πιο μικρά σε κάτι φούρνους. Θα βάλω φωτογραφία γιατί δεν το έβγαλα σε βίντεο, το έφαγα. Αυτό είναι... αντέγραψε, αλλά μην μας καταλάβουνε, κάτι έτσι να μην καταλάβουνε. Αυτό είναι. Αντέγραψε την εργασία, αλλά χωρίς να μας πάρουν χαμπάρι. Ναι, αυτό ακριβώς. Κάνουμε βόλτες. Και εδώ έχει ένα τεράστιο εξωτερικό δέντρο, το οποίο είναι εξαιρετικό. Γιατί είναι 26 Δεκεμβρίου. Εδώ ανοιχτό που έσαι τηλεφωνίες που θα βάζει φωτογραφίες. Και εδώ είμαστε Palau de Generalitat. Θα το διαβάζω. Σπαντρίγες και με τα κουνάκια και τέτοια. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι πανέμορφο. Η αρχιτεκτονική είναι Κάνοντας βόλτα στη γοθική συνοικία, θα πέσετε πάνω στο καθεδρικό ναό. Είναι αφιερωμένο στην Ευλαλία της Βαρκελόνης, η οποία είναι και η υπολείπους της πόλης. Για την ιστορία, λοιπόν, ήταν μια νεαρή Παρθένα, η οποία σύμφωνα με την καθολική παράδοση μαρτύρησε κατά τη διάρκεια των Ρωμαϊκών χρόνων. Μια ιστορία, λοιπόν, αναφέρει ότι εμφανίστηκε γυμνή σε μια πλατεία και έπεσε ξαφνικά την άνοιξη χιόνι και κάλυψε τη γύμνια της. Γι' αυτό, λοιπόν, εκνευρίστηκαν οι Ρωμαίοι και την έβαλαν μέσα σε ένα βαρέλι με κολλημένα μαχαίρια, το οποίο το άφησαν να κατρακυλά. Θέλω να μου πεις πώς σου φάνηκε ο καθεδρικός. Πάρα πολύ ωραίος, βγάλαμε πολύ ωραίες φωτογραφίες. Είδα τώρα εγώ και μια μπλούζα του Hellfire Club. Ενθουσιάστηκα. Ain't από Stranger Things, το κόλλημα της Χριστίνας. Μπορώ να πω ότι τα κτίρια εδώ πέρα είναι, τι να πω, πραγματικά φανταστικά. Η αρχιτεκτονική τους είναι όλα τα λεφτά. Η λεπτομέρεια. Και λοιπόν, τώρα που πάμε. Πριν κάποια χρόνια ζητήσανε για μια έκθεση, νομίζω, σύντομα χρονικό διάστημα από τους Βαρκελονέζους να βγάλουν μια πολύ σημαντική στιγμή της ζωής τους, μια έτσι πολύ χαρούμενη στιγμή της ζωής τους. Να κάνουν ένα κολάζ, ένας καλλιτέχνης και να φτιάξει ένα φιλί. Το οποίο λένε και καλά ότι είναι το πιο αισθησιακό φιλί του κόσμου. Και άμα πας κοντά, θα πάμε και σε λίγο κοντά, θα δεις ότι είναι διάφορες χαρούμενες στιγμές. Παρετήσου να έρθεις. Έχουν βάλει, δεν ξέρω πώς είναι στη Βενετία που βάζει σημειώσεις και καλά στον τέτοιον σου. Δεν ξέρω, κανονικά εγώ δεν έχω διαβάσει ότι γίνεται κάτι τέτοιο, απλά μάλλον που μόνοι το έχουν βάλει. Έχω βάλει και τις αποδείξεις. Ωραία, θα στείλω. Και να βάλεις τι. Να γράψουμε, Χριστίνα Μαργαρίτα. De gracias. Τώρα, εδώ είναι πάρα πολύ ωραία κτίρια, τα πιο έτσι γνωστά του Gaudí, Casa Milà, Casa Batlló, και έχει εδώ πέρα έτσι ένα αρκετά ωραίο vibe, τεράστια πεζοδρόμια. Φανταστικά. Δηλαδή τα πεζοδρόμια είναι ένας δικός μας διπλός δρόμος, τριπλός. Τριπλός. Θα έλεγα. Τριπλός.
Χωράνε πεντενταλίκες εδώ, ούτε καν τριπλός. Ναι, δες εδώ τι ωραίο για να δουλέψεις. Πάρα πολύ ωραίο. Σαγράδα Φαμίλια. Δεν χρειάζεται να κάνω πολλές συστάσεις. Αυτό το αριστούργημα του Γκαουντί που κατασκευάζεται από το 1882 εντυπωσιάζει τόσο για την εξωτερική του όψη όσο και την εσωτερική. Απολαύστε! Εδώ είμαστε στη πίσω όψη της Σαγράδα Φαμίλια. Είναι η Δύση, συμβολίζει το θάνατο του Ιησού και αυτά εδώ πέρα, αυτές οι κολόνες, είναι τα σπλάχνα του Ιησού. Πώς σου φαίνεται αυτό? Ξέρεις τι έχω παρατηρήσει? Ότι από την προηγούμενη είσοδο που είχαμε πει, τέλος πάντων, τα κεφάλια είχαν πιο πολύ λεπτομέρεια, πιο στρογγυλοποιημένα. Εδώ είναι πάλι τετραγωνισμένα. Ναι, εδώ δείχνει. Ναι, επίσης είναι πετά. Δεν είναι. Το έχει σχεδιάσει η Γκαουντί, δεν το έχει κάνει η Γκαουντί. Έτσι εξηγείται. Πεθαίνω. I'm dying. Just sit. Sit. Λάπου. Κλασικό. Όπα, θα πέσει όλο. Έχουμε έρθει στο παλιό νοσοκομείο του Σαν Πο. Χτίστηκε περίπου το 1909, αν δεν κάνω λάθος. Λειτουργούσε μέχρι το 2009. Επειδή ήρθε και έγινε καινούργιο νοσοκομείο, λίγο πιο πάνω είναι. Τώρα, τι γίνεται εδώ πέρα? Αυτό είναι ένα εξαιρετικό κτίριο, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Το οποίο είναι το μεγαλύτερο συγκρότημα κτίριων Art Nouveau που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Υπάρχει διάφορα τμήματα, συνδέονται όλα υπόγεια. Μέσα τώρα είναι σαν πολιτιστικό κέντρο, έχει και μουσείο, το οποίο βλέπεις ουσιαστικά το εσωτερικό του παλιού του νοσοκομείου. Είναι πάρα πολύ όμορφο, δεν θα μπούμε μέσα, η αλήθεια είναι. Διάβασα ότι δεν είναι δεν αξίζει τόσο πολύ, αλλά εμφανισιακά τουλάχιστον και την αρχιτεκτονική του είναι εξαιρετικό. Και εδώ η Χριστίνα τραβάει τα καλύτερα πλάνα που έχω δει ποτέ μου. Μπράβο Χριστίνα! Είσαι ό,τι καλύτερο. Εν τω μεταξύ, τα κτίρια εδώ πέρα είναι απίστευτα, δηλαδή περπατάμε και είναι απλά σε μια άκυρη εδώ, οτιδήποτε. Πάρα πολύ ωραία. Και λέω, γι' αυτό ο Γκαουντί έφαγε το κεφάλι του, με έχει σώσει πάρα πολλές φορές η Χριστίνα σήμερα, γιατί είμαι έτσι εγώ. Και κοιτάω την κάμερα, κοιτάω τα τέτοια. Τι έχω σώσει εγώ? Εμένα, το τομάρι μου. Και είναι και κοιτάς προς τα πάνω και απλά... Αλλά είναι εδώ η Χριστίνα, γι' αυτό την έχω εδώ μαζί μου. Θέλω να δηλώσω εδώ ότι η Χριστίνα με κατηγορεί ότι θα την πεθάνω. Θέλω να το δηλώσω εδώ. Με ρωτάει αν επιτρέπεται να κάνει θυσία νερό και μου λέει ότι θα την πεθάνω. Μισό, τα λέει λάθος. Της είπα ότι θέλω να πάμε στο σουβενίρ και μου λέει έχεις 3 λεπτά. Σε 4 μαγαζιά θέλω να πάω. Πώς θα το κάνω? Ναι, αλλά τι σου είπα μετά, ότι θα πάμε αφού τελειώσουμε το άλλο που έχουμε κλείσει εισιτήρια. Και βέβαια μην μας διώξουν. Κοίτα εδώ, μισό παιδί μου, μισό. Τι? 1 λεπτό. Casa Milay La Padrera ήταν το τελευταίο αστικό έργο του Γκαουντί πριν να αφιερωθεί αποκλειστικά σε Σαγράδα Φαμίλια. Ανακαινισμένο πλέον στο πρώτο μεγαλείο του μετά από χρόνια εγκατάλειψης, στεγάζει σήμερα ένα μουσείο αφιερωμένο στον Γκαουντί, ένα εκθεσιακό κέντρο, ένα επιπλωμένο διαμέρισμα μουσείο καθώς και ιδιωτικές κατοικίες. Σε οποίες να προσθέσω πετάγματα κουδούνια χωρίς να ξέρουμε ότι τελικά μένουν άνθρωποι, αλλά τέλος πάντων. Το ιστορικό ήταν αρκετά όμορφο σαν μουσιακός χώρος, αλλά αυτό μας έκλεψε τη καρδιά ή δεν ταράτσα. Αυτό εδώ, όσο και αν δεν φαίνεται, είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούσε ο Γκαουντί για να σχεδιάσει τα κτίρια σαν ένα μοντέλο, κρεμώντας αλυσίδες από ψηλά, έτσι ώστε να βγει αυτό. Θα ζητήσουμε το κλειδί παρακαλώ, γιατί...
Είμαστε στο πάρκο Γιουέλ, εδώ πέρα. Είναι μια εξέδρα που έχει εξαιρετική θέα, φαίνεται 60 γράμματα φωλιά, αλλά έχει πάρα πολύ ομίχλη. Έχει ήλιο, έχει και δροσιά. Δροσιά όμως, εντάξει, όχι σαν την Ελλάδα. Π.χ. λέει ότι έχει 5 βαθμούς και 5 βαθμοί είμαστε έτσι και είμαστε καλά. Ναι, και κάπως έτσι την πατήσαμε. Αλλά ναι, τέλεια. Και επίσης εδώ πέρα, αυτό εδώ, το έχουν φτιάξει έτσι ώστε να φαίνεται ότι είναι ανατομικό. Μια τέτοια καρέκλα θέλω κι εγώ για το γραφείο μου. Είχε κάτσει κάποιος εδώ πέρα και πήγε γκαουτί και σχεδίασε το πώς κάθεται. Το τσεκάρισες τώρα, το πώς κάθεται έτσι ώστε να είναι ορθοπαιδικό και να έχετε κλείσει το σώμα του. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Και λίγο κρύο. Δεν πειράζει που είναι κρύο, είναι καταπληκτικό. Που μπορεί να βάλει στη Βαρκελόνη είναι η σαυρούλα, θα την βρείτε παντού. Ένας από τους λόγους να πηγαίνει σε ώρες που δεν είναι αιχμής. Δείτε εδώ κόσμο. Απίστευτο κόσμο. Εμείς φτάσαμε 9,5 ώρα, ήμασταν κομπλέ, τώρα έχει πάει περίπου 10:30. Η αψίδα του Θριάμβου χτίστηκε με σκοπό να χρησιμοποιηθεί ως πύλη της Βαρκελόνης για τη διεθνή έκθεση που φιλοξένησε το 1888. Σε ένα μαγαζί για φαγητό και θα δοκιμάσουμε κάβας, που είναι το δικό τους κλασικό ποτό της Καταλωνίας. Είναι αντίστοιχη σαμπάνια δικιά τους. Cheers! Cheers! Το σαμπάνια είναι. Είναι στο σπίτι του ουσιαστικά, όταν πηγαίνεις, που δέχονται με ένα ποτήρι κάβα. Αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Και έχει τύπου 3,5 ευρώ το ποτήρι και το μπουκάλι, είναι σπιτική αυτή, το μπουκάλι έχει 13 ευρώ. Το μπουκάλι. Λοιπόν, περιμέναμε περίπου 25 λεπτά για να μας φέρουν την παέλια. Την έχουμε πάρει με λαχανικά, γιατί δεν είναι πολύ ψηλό να δοκιμάσουμε κρέατα και τέτοια. Και αυτή εδώ και υπερβολικά λίγο δοκιμάσαμε να ακουμπήσω κατά λάθος και κάηκα. Οπότε θα δοκιμάσουμε. Θέλω. Ναι, τι θέλεις? Να δώσω. Σφαλιάρες. Όχι, θέλω να δώσω ένα αφιέρωμα στη παέγια που έφαγα. Την καλύτερη παέγια που φάει ποτέ μου. Και τη μοναδική. Άλλο αυτό. Ό,τι καλύτερο, από τα καλύτερα φαγητά που φάει ποτέ μου. Έχω πάθει σοκ. Είμαι, αν το λέω καλά, too stunned to speak. Είμαστε λοιπόν και πάμε στο πάρκο της Ciutadella. Και είμαστε στο πάρκο Ciutadella. Είναι ένα πάρκο το οποίο χτίστηκε το περίπου το 1880 κάτι και τώρα το χρησιμοποιούν πάρα πολύ ντόπιοι. Περνάνε το χρόνο τους χώνοντας πικνίκ, πηγαίνοντας βόλτες, τραγουδώντας όπως ακούσαμε πάρα πολύ καλά και έχει παιδική χαρά που τα παιδάκια ουρλιάζουν. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο να έρθετε. Τα βλέπει ο ήλιος αυτά, δεν παθαίνουμε κάτι. Πες γεια. Είναι φανταστικά. Γεια. Είμαστε τώρα κάνουμε τη διαδρομή της Μπαρτσελονίδα που έχει έτσι σαν Christmas market. Και εδώ ο κόσμος κάθεται, τρέχει, έχει λίγο δροσούλα. Για εμάς είναι δροσιά, για εκείνους μάλλον είναι κρύο, αλλά άλλους βλέπουμε σορτσάκια και ναι, εγώ κρυώνω π.χ. Έχω βάλει τα πανταόνα και έχω, ναι. Πολύ ωραία γενικά. Έτσι διαφορετικό, καμία σχέση από αυτό που έχουμε δει μέχρι στιγμής στην υπόλοιπη Βαρκελόνη. Πάρα πολύ όμορφο. Είμαστε στο Κρεσί,
από ένα εδώ σαν περίπτερο που είναι και έχει αυτά τα κιόσκο, ναι, sorry. Και έχει αυτά τα ποτηράκια τα τέλεια που λέει Navidad in Barcelona, τα οποία θα τα κρατήσουμε στο τέλος και είναι πύληνα και είναι ό,τι καλύτερο, είναι χειροποίητα και είναι το κρασί είναι τέλειο γιατί μας μύριζε εδώ και πάρα πολλή ώρα η κανέλα και λέγαμε τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό και είναι απίστευτο. Μύρισε μπέικον, μύρισε μπριζολάκι το οποίο. Και δεν έχουμε τη φίλη μας που σκέφτεται το φαγητό. Μύρισε μπριζολάκι, παιδιά, δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω. Και είμαστε παραλιακά κοντά στην Μπαρσελονέτα και εδώ έχουν Christmas market και έχουν και ρόδα και καρουζέλ και τσίρκο πιο πριν. Έχουμε κάνει 5 γύρους. Είμαστε στο νέκτο. Συγγνώμη, 6 γύρους. Και έχουμε πληρώσει 8,5 ευρώ, παιδιά. Δηλαδή δεν ξέρω τι γίνεται. Εξαιρετικό. Και έχει και το φεγγάρι, ό,τι καλύτερο. Είναι απίστευτο. Δεν υπάρχει, παιδιά. Και έχουμε και κάτι άλλο που σας πας τα νεύρα να το πούμε γι' αυτό. Καλημέρα! Πάμε ποκερία τώρα, να πιούμε ένα χυμούλι φρέσκο, να φάμε και κανένα πρωινό. Σήμερα ο καιρός είναι συννεφιασμένος, αλλά δεν κάνει κρύο, εξακολουθεί να έχει ζέστη, οπότε... Πώς έχουν τα... Δεν είναι χυμούλιδες, οι οποίοι είναι φρέσκοι από ό,τι καταλαβαίνω. Πάμε Mercato della Boqueria είναι μια αγορά τροφίμων από το 1217, όταν όπως λένε εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι πάγκοι. Επίσημα όμως είναι από το 1840 και αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες και διασημότερες αγορές στον κόσμο. Είναι ένας τέλειος προορισμός από το πρωί μέχρι το βράδυ, καθώς μπορεί κανείς να βρει και να απολαύσει τέλειες λιχουδιές και όχι μόνο. Το δικό μας αγαπημένο ήταν η φρέσκη χυμή που βρήκαμε σε απίστευτους συνδυασμούς. Βρίσκεται πάνω στην κεντρικότατη οδό La Ramblas, οπότε μια καλή ιδέα να πάρεις κάτι στο χέρι και να συνεχίσεις τη βόλτα σου. Εδώ είμαστε στη πλατεία που είναι το άγαλμα του Χριστόφορου Κολόμβου. Εδώ πάνω, αν δεν κάνω λάθος, δείχνει προς την Αμερική. Εδώ περιτριγυρίζεται από διάφορα λιοντάρια. Και στο ένα λιοντάρι βλέπετε πάνω τη Χριστίνα, η οποία το καβαλάει για φωτογραφίες. Και κάνει παρκούρ. Εδώ είναι το Εθνικό Μουσείο Τέχνης της Καταλωνίας. Αν δεν κάνω λάθος, είναι πρώην παλάτι, δεν είναι αυλή. Εδώ κανονικά έχει το μαγικό στριβάνι που βγάζει έτσι το στριβάνι και χορεύει. Όλα αυτά εδώ είχαν τρεχούμενο νεράκι κανονικά, τώρα το έχει κλειστό. Εδώ πέρα είναι οι δύο πύργοι ουσιαστικά που μοιάζουν πάρα πολύ με τη Βενετία. Από πίσω φαίνεται η αρένα de Barcelona, Πλάτσα Εσπάνια και από πιο πίσω στο βουνό τέρμα φαίνεται το Trinidad, αν το λέω σωστά, που είναι μια εξαιρετική εκκλησία που έχει τον Τζίζους με χέρια ανοιχτά όπως είναι ακριβώς στη Βραζιλία, στο Ρίο. Ματεύουμε πώς εμπνεύστηκε. Είναι πάρα πολύ μακριά, δεν θα πάμε γιατί έχει λίγο διαδικασία για να πας, αλλά δηλώσω εδώ με τη Χριστίνα δίπλα ότι εγώ τόσο έτσι κάνω ξενάγει στο τι βλέπουμε και η Χριστίνα κοιτάει τις φωτογραφίες που της έστειλα πριν από λίγο. Επίσης πάλι με χτύπησε, το δηλώνω αυτό, μου ασκεί έγινε βία. και κάμερα. Μου ασκεί βία. Της έστειλε τις φωτογραφίες χθεσινές και τις κοιτάει τώρα και της λέω κοίτα Μάρια, αυτά θα γίνουν αύριο φωτογραφίες, θα τις βλέπεις. Μα είναι τέλειο, το είδα, το είδα. Μα έβγαλα και φωτογραφία, να ορίστε. Μετά την έβγαλε τη φωτογραφία, το δηλώνω αυτό. No apague tu risa, el equipaje no lastre tus alas, el calendario no venga con prisas, el diccionario detenga las balas. Η Πλάθα de Toros de las Arenas ήταν αρένα που χρησιμοποιούνταν για τα βρομαχίες στη Βαρκελόνη από το 1900. Η τελευταία ταυρομαχία έγινε το 1977 και έπειτα ο χώρος χρησιμοποιούνταν για συναυλίες. Το 2011 κάνανε ανακαίνιση, κρατήσανε όλο το εξωτερικό και μέσα βάλανε μαγαζιά. Οπότε το κάνανε εμπορικό κέντρο με την ονομασία Arenas de Barcelona.
Εδώ λοιπόν, εκτός από τα μαγαζάκια, επισκεφθήκαμε και το Εικόνο. Ένα διαδραστικό μουσείο, θα έλεγε κανείς, με μπόλικα activities. Το αγαπημένο μας ήταν η πισίνα από πλαστικά μπαλάκια και το δωμάτιο με κουρτίνες κομφετί. Γενικότερα γίναμε και λίγο παιδάκια και παίξαμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Είμαστε Πλάτσα de Catalunya. Εδώ έχει γύρω πολλά μαγαζιά, έχει τα Primark που είναι ένα εξαιρετικό τεράστιο κτίριο. Έχει πολλά μαγαζιά γύρω-γύρω, έχει απίστευτα πολλά περιστέρια. Μέρη, μετά με τη Χριστίνα και έχουμε έρθει σε φορά όχι για να ψωνίσουμε, αλλά για να κάνουμε τσουλίφτα. Φέρτε και στην Ελλάδα τέτοιο πράγμα, παιδιά, δεν γίνεται, θέλω κι άλλο. Είμαστε εδώ σε ένα καφέ μαζί με τη Χριστίνα, έχουμε θέα τη Σαγράδα Φαμίλια, πίνουμε τσαγάκι σαν τις γιαγιάδες γιατί αυτό λαχταράει η όρεξή μας και ήρθε η ώρα να σας δείξουμε τη μυστική μας χειραψία. Έλα εδώ Χριστίνα. Πίνουμε το τσάι μας. Με ευκάλυπτο. Με ευκάλυπτο. Με ξεβουλώσει μύτη. Νιώθουμε πιο άρρωστες από ποτέ σε αυτό το ταξίδι. Εγώ δεν νιώθω άρρωστη. Δεν νιώθω άρρωστη. Φοβάμαι μη νιώσω άρρωστη. Έχω λίγο μπουκωματάκι. Αυτό. Δεν νιώθω άρρωστη. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Και ο λαιμός σου δεν είπες ότι έχεις. Έναν κόμπο. Αλλά αυτό μπορεί να είναι η ιδέα μου. Γι' αυτό πίνω τώρα. Χάπια. Χάπια! Μάλιστα, λοιπόν, εμένα δεν είναι ιδέα μου, δυστυχώς. Ή έχω κρυολογήσει ή έχω γρυπωθεί, αλλά γερή, δυνατή, θα βγάζω πέρα. Δυστυχώς χάσαμε το ταξίδι στην Ανδώρα γιατί δεν την πάλευα καθόλου. Με το λαιμό μου και όλο το τέτοιο μου χειροτερέψω. Ποιος την πίεσε σε αυτό? Ναι, η αλήθεια είναι ότι άμα η Χριστίνα δεν με πίεζε θα πηγαίναμε κανονικά. Και δεν γινόσουν χειρότερα. Ναι, πάρα πολύ πιθανό. Οπότε, και αυτό. Οπότε, ναι, συνεχίζουμε κανονικά τις βόλτες μας στη Βαρκελόνη. Η τελευταία μέρα του ταξίδιου ήταν και πιο χαλαρή. Αφού έκανα για τρίτη φορά τεστ να σιγουρευτώ πως δεν έχω COVID, πήρα φάρμακα για να απαλύνω τα συμπτώματα και να μην πέσω κάτω. Μετά ξεκινήσαμε την περιήγηση. Κάναμε πραγματικά ό,τι θέλαμε. Πήγαμε σε μέρη που είχαμε ξαναεπισκεφθεί αλλά μας άρεσαν, όπως η Υποκυρία για παράδειγμα, και είδαμε όλα όσα δεν προλάβαμε τις προηγούμενες ημέρες. Επειδή όποτε ταξιδεύω έχω πάντα πρόγραμμα για κάθε στιγμή, αυτή η μέρα ήταν τόσο διαφορετική για μένα. Χάζεψαμε στα μαγαζιά, ψωνίσαμε, περάσαμε από γειτονιές που δεν έχουμε ξαναδεί. Τι να σας πω, δεν το μετάνιωσα τελικά που δεν πήγαμε μονοήμερη. Γενικότερα στη Βαρκελόνη χρειάζεται αρκετή υπομονή όταν έρχεσαι σε εστιατόριο, γιατί καθυστερούν λίγο υπερβολικά πάρα πολύ, γύρω στο 20 λεπτό μισάωρο. Έτσι και το φαγητό είναι καλό και ότι δεν είναι προψημένο. Τι λες εσύ, Χριστίνα, γι' αυτό? Ελπίζω να μην περιμένουμε πάρα πολύ. Πεινάω. Η παραλία της Μπαρτσελονέτα και οι γειτονιάδες δεν ήταν πάντα έτσι όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Αρχικά ήταν ψαροχώρη και αργότερα μια βιομηχανική περιοχή με μεγάλα εργοστάσια και ένα λιμάνι. Οι Ολυμπιακοί αγώνες όμως στις δεκαετίες του 90 της έδωσαν τη σημερινή της μορφή. Έδιωξαν τα εργοστάσια, την καθάρισαν και δημιούργησαν αυτό το υπέροχο μέρος. Πλην η Μπαρτσελονέτα είναι ένα ενδιαφέρον αξιοθέατο αλλά και μία από τις κορυφαίες παραλίες στον κόσμο. Πόσο του μηνός έχουμε σήμερα? 30 Δεκεμβρίου. 30 Δεκεμβρίου. Εμείς, ντυμένες, με ζιβάγκο, κρυωμένες, γρυπαρισμένες, πώς λέγεται, κρυώνουμε και είναι εδώ στην παραλία με τα μαγιό, με τα σορτσάκια. Παίζουνε beach volley, κάνουνε μπάνιο στη θάλασσα. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Ελπίζω να μην έχω κρυώσει. Από αυτά που βλέπεις. Αυτό εύχομαι. Με αυτή τη ζέστη που έχει εδώ πέρα που έχω σκάσει, ελπίζω απλά να μην έχω κρυώσει. Ναι, είναι άλλος καιρός. Πάνω, άλλος εδώ, δεν ξέρω τι γίνεται.
Και αυτό ήταν. Σας ευχαριστώ πολύ όλους εσάς που φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και κάντε ένα subscribe, καθώς σκέφτομαι να ανεβάσω και άλλα ταξιδιωτικά vlog. Μπορείτε επίσης να ακολουθήσετε εμένα και τη Χριστίνα στο Instagram. Θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, πολλά φιλιά!